Ο Star FM παίρνει όλη την ευθύνη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Εδώ είμαστε Star FM 92,9. Όπως σας είχα υποσχεθεί, σήμερα θα είμαστε εδώ Κυριακή 9 ώρα το βράδυ, γιατί θα έχουμε στο στούντιο τον Δημήτρη τον Καραδήμο. Καλησπέρα, Δημήτρη. Γεια σου, Ευαγγελή. Τι κάνεις? Καλά, μια χαρά, φίλε. Εσύ? Πώς το βλέπεις τον Ναύπλιο? Είναι πάρα πολύ όμορφα. Βέβαια, μόλις ήρθα, έτσι δεν έχω προλάβει να δω κάτι. Δεν έχεις ξαναέρθει εδώ? Όχι, δεν έχει τύχει. Και ο κόσμος αγκαλιάζει, συζητάει το τραγούδι σου συνέχεια. Ναι, ναι, σου λέω, είναι πάρα πολύ όμορφα. Αισθάνομαι πολύ όμορφα. Με κάνει να αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα. Τι άλλα τραγούδια θα μας πεις στο live απόψε που έχουμε στο Rotary Club? Άσε, σήμερα θα γίνει χαμός, σου λέει. Τι ακριβώς δηλαδή περιέχει το live σου, γιατί πολλοί αναρωτιούνται. Τι εννοείς? Τι τραγούδια, τι. Λαϊκά, στη... λαϊκά. Πάμε. Λαϊκά, μόνο. Πάμε, ναι, έτσι. Και το πρόγραμμα, μεγάλο. Σε μέγεθος. Σε χρονική διάρκεια. Εντάξει, ρε φίλε, είναι μια χαρά. Ωραία. Είναι τόσο ώστε να περάσουμε όμορφα. Ενώ θα διασκεδάσουμε μέχρι το πρωί, μέχρι να βγει ο ήλιος, ας πούμε. Μέχρι να βγει ο ήλιος. Έτσι, έτσι. Όχι, θα σε κουράσουμε πολύ, γιατί έχεις να πας και άλλη πάλι ταξίδια από ό,τι άκουσα πριν. Αύριο με ένάξω. Στην άξω. Πάμε λίγο από την αρχή τώρα. Γιατί τα έχουμε ξαναπεί και πριν δύο μήνες περίπου τηλεφωνικά. Αλλά καλύτερα να μας τα πεις τώρα εδώ live. Πώς ξεκίνησες εσύ το τραγούδι, Δημήτρη? Ξεκίνησα από πάρα πολύ μικρός. Ξεκίνησα από 16 χρονών, 16-17. Ξεκίνησα από μαγαζιά στη Θεσσαλονίκη, γιατί από εκεί κατάγομαι. Και σιγά σιγά. Είχες κάποια ερεθίσματα από την οικογένειά σου? Όχι. Κανείς δεν ασχολείται στην οικογένειά μου με τη μουσική. Ήμουνα ο πρώτος. Είμαι ο πρώτος. Και ξέρεις, στην αρχή και οι δικοί μου δεν ξέρανε από τέτοια πράγματα. Ήταν λίγο επιφυλακτικοί ώστε να κάνω αυτή τη δουλειά και να ασχοληθώ με τη μουσική. Αλλά είδαν ότι το αγαπάω πολύ και. Α, του το έχεις πει δηλαδή, ότι θέλω να. Βέβαια. Τραγούδι έχεις από μικρός όλη την ώρα? Βέβαια. Ασχολούμαι με τη μουσική από μικρός. Μουσικά όργανα? Παίζω κιθάρα, μπουζουκί, παίζω διάφορα. Έχεις κάποιους καλλιτέχνες, είχες τότε σαν μικρό παιδί που ήσουν και ξεκίναγε σαν πρότυπο που θα ήθελες να μοιάσεις τότε? Βέβαια. Και όχι τώρα να δεις. Αντώνη Βαρδί, Γιάννη Πάριο, πιο νέους, Αντώνη Ρέμο. Έχεις πάρει από αυτούς δηλαδή χαρακτηριστικά? Προσπαθώ να τους ακούω, να τους μελετάω. Πολύ ωραία. Σε αυτή την. Στο ξεκίνημά σου, δυσκολίες θέλω να μου πεις, έχεις αντιμετωπίσει? Σε όλες τις δουλειές υπάρχουν δυσκολίες. Αλλά σου λέω, η αγάπη του κόσμου είναι τόσο δυνατή και είναι τόσο όμορφο το συνέστημα που ξεχνάς κάθε δυσκολία. Και για να έρθουν ευκαιρίες, ένας καλλιτέχνης τι πρέπει να έχει για να του έρθουν και ευκαιρίες να ανέβει περισσότερο ψηλά? Δεν ξέρω, φίλε. Νομίζω ότι. Εσύ, υπομονή. Υπομονή και πολύ αγάπη για αυτό που κάνει. Υπήρχαν άνθρωποι που σε στηρίξανε? Βέβαια. Πρώτα απ' όλα ξεκινάμε την οικογένειά μου. Όταν μιλάς για πρώτα ξεκινήματα κλπ. Όπως σου είπα, ότι οι άνθρωποι δεν γνωρίζαν για το που, τι πάει να γίνει. Οι φίλοι μου. Και ερχόμαστε τώρα για να σου πω ότι έχει λίγο καιρό που έχω υπογράψει με τον παραγωγό μου, τον Χριστόδουλο Σιγανό. Συμπήκε σε καινούργια οικογένεια. Ανήκω πλέον σε μια οικογένεια, ναι, μουσική οικογένεια. Σιγανό, οποία... Βαλεντίνο. Η οποία είναι τεράστιο στήριγμα και είναι πραγματικά η λέξη οικογένεια. Και αυτό. Δεν έχω να πω κάτι άλλο πάνω σε αυτό. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Είναι ένα στήριγμα το οποίο μου δίνει δύναμη. Είναι από πίσω μου για ό,τι θα ακολουθήσει. Πάμε λίγο σε αυτά τα παιδιά τώρα που ανέφερες. Γιατί είναι και τρελά παιδιά και έχουν πολλές επιτυχίες. Λοιπόν, μαζί και με τους Knockout. Γιατί και με αυτούς ζήτησα στην ίδια ομάδα. Έτσι, ναι. Με τα παιδιά αυτά έχεις να μου πεις κάτι για τους Knockout? Τι να σου πω, ρε φίλε. Αδέρφια είναι... όλοι, σου λέει οικογένεια. Και ο φίλος μας ο Ρίγας είναι από εδώ, γι' αυτό καταλαβαίνεις. Και μας ακούει κιόλας, να ξέρεις. Σε αυτή την καινούργια οικογένεια που έχεις φάει τώρα, εμένα μου έρχεται στο μυαλό ότι κάτι καινούργιο ετοιμάζεις κιόλας. Θα μας πεις εκεί τι γίνεται? Από Σεπτέμβριο. Από Σεπτέμβριο έχουμε καινούργιο κομμάτι. Έρχεται καινούργιο κομμάτι, ναι. Με την υπογραφή των παιδιών. Το ύφος. Χριστόδουλος Σιγανός. Το ύφος του τραγουδιού. Θα ακούσουμε το Σεπτέμβριο. Θέλω να σου πω ότι ξεκινάω στο Καραμέλα. Το χειμώνα δηλαδή θα είμαι στο Καραμέλα μαζί και Knockout. Και θα είναι πολύ μεγάλος ο χειμώνας. Και δεν μου το είχες πει αυτό, φίλε μου Ρίγα, που μας ακούσει στην προηγούμενη συνέντευξη. Να είναι καλά ο Δημήτρης. Λοιπόν. Όχι, τι έκανα τώρα εγώ. Όχι, εσύ καλά το είπες. Γιατί? Απλά ο Ρίγας δεν μου το ανέφερε. Ρίγα, δεν φταίω πουθενά, να ξέρεις. Θα τα πούμε αυτά μεταξύ μας. Τέλος πάντων. Και να έρθουμε, αφού θα είσαι στο Καραμέλα εκεί, να έρθουμε στο τραγούδι αυτό που έχει κάνει πανικό Δημήτρη και έχει ξεσηκώσει όλη την Ελλάδα στο πόδι. Παίρνω την ευθύνη. Ναι. Πώς προέκυψε, πώς. Δεν ξέρω, ό,τι θες. Τίποτα, μωρέ, είναι. Κυκλοφόρησε εδώ και 9 μήνες. Μπορεί να σου πω ότι έτυχε. Ναι. Έτυχε να είμαι στο σωστό σημείο την κατάλληλη στιγμή. Το ακούσαμε, μας άρεσε, το πήραμε. Δεν ξέραμε τι θα γίνει. Αλλά δόξα τω Θεώ, αλλά πήγανε τέλεια. Δεν το περίμενες το τόσο μεγάλο χαμό? Δεν είναι ότι δεν το περίμενα. Εγώ βασικά την πρώτη στιγμή που το άκουσα, το αγάπησα. Απλά ήθελα να δω αν θα το αγαπήσει και ο κόσμος και αν θα αρέσει. Δεν ήξερα, βέβαια, όχι. Αυτό που περιγράφεις τώρα, που δει μέσα το έχεις ζήσει εσύ ποτέ? Φίλαμε και κλείσαμε στην αγκαλιά σου κλπ. Έχεις πάρει την ευθύνη? Καθημερινά. Επειδή
υπάρχουν πολλές θαυμάστριες, να ξέρεις, και καλό είναι αυτό. Α, μιλάς γυναικεία ευθύνη. Ναι, αν έχεις πάρει εσύ ευθύνη, αυτό που λέει το τραγούδι ακριβώς. Δεν καταλαβαίνω για τι πράγμα μιλάς. Α, εντάξει, το κόβω εκεί. Και επειδή ρωτάνε, γι' αυτό σε ρώτησα, όχι τίποτα άλλο. Οι θαυμάστριες, ξέρεις, αν ο Δημήτρης είναι ελεύθερος, αν ο Δημήτρης, αν αυτά, λέω παιδιά, εντάξει, σε αυτά δεν θέλω να μπούμε. Πάμε μόνο στα μουσικά. Αυτή την περίοδο δουλεύω πολύ, φίλε. Τέλεια. Και καλά κάνεις, γιατί έτσι πρέπει να μας δίνεις τραγούδια και εμάς και να ξεσηκωνόμαστε. Πού να σε πάω, επειδή ξεκίνησες και έκανες μπαμ δυνατό, θα έμπαινες ποτέ σε ένα talent show, πώς να το πω, μουσικό? Όχι, εγώ προσωπικά δεν θα το έκανα. Βέβαια, είναι η δική μου άποψη. Ναι. Απλά είναι κάτι που. Όχι, θα φοβόμουν να το κάνω, δεν θα το έκανα, σαν Δημήτρης. Ούτε σαν κριτής, ξέρω εγώ, άμα σε καλούσαν θα πήγαινες. Όχι, όχι, μωρό, ο καθένας είναι στο είδος του. Δεν σου αρέσει. Κάποιο τραγούδι, μήπως με τους Knockout μαζί. Πολύ ωραία δεν θα ήτανε. Θα ήτανε, αλλά θα μας πεις, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, θα μας πει ο Ρίγας. Θα τον πάρουμε τηλέφωνο να μας πει στο διάλειμμα που θα κάνουμε με το τραγούδι. Καλλιτέχνες που έχεις συνεργαστεί μέχρι τώρα, θέλω να μου πεις. Oh, είναι πολύ. Παόλα, Νίκος Βέρτης, Δημήτρης Ξοχοίδης. Είναι πάρα πολύ. Τόλης Βοσκόπουλος. Βασικά τόσα χρόνια είχα την τύχη και την τιμή να συνεργάζομαι με πολύ. Με δασκάλους στον χώρο. Είναι αρκετοί. Ωραία. Και με κάποιον που θέλεις να συνεργαστείς στην πορεία σου. Σου είπα τα πρότυπά μου και. Θα ήθελες δηλαδή Αντώνη Ρέμο, ας πούμε. Ναι, ναι, βέβαια. Πήραμε την πρώτη γεύση. Ακούσουμε πάλι το παίρνω την ευθύνη τώρα και ερχόμαστε αμέσως μετά το κομμάτι να δούμε τι θα γίνει με το Δημήτρη τον Καραδίμο. Πάρε FM, παίρνει όλη την ευθύνη. Εδώ είμαστε με το Δημήτρη τον Καραδίμο live show. Και πάμε, Δημήτρη, να σε ρωτήσω λίγο για τη ραγδαία εξέλιξη και άνοδο του κομματιού. Σε βοήθησαν τα social media, δηλαδή στο Facebook, το YouTube. Εντάξει, τώρα πλέον οι εποχές εκεί πήγαν. Εκεί πήγαν, Βαγγελί. Έχουν καταργηθεί τα CD κλπ. Και πόσες χιλιάδες views έχουμε περάσει, εκατομμύρια μάλλον. Είμαστε τώρα περίπου, άμα βάλουμε σύνολο, κοντά 4,5 εκατομμύρια, 4,5-5. Εσύ χειρίζεσαι τα social media. Κοίτα, έχεις σελίδες. Ό,τι προλαβαίνω, μιλάω για το Facebook, έτσι. Mm-hmm. Έχω τη σελίδα μου την official, Δημήτρης Καραδίμος, και ό,τι προλαβαίνω, δηλαδή προσπαθώ να απαντάω σε όλους. Βέβαια, εντάξει, την έχω μόνος μου, για ευνόητους λόγους. Έχω σελίδα Instagram, έχω Instagram και Twitter πιο πολύ, ας πούμε. Και υπάρχει και ομάδα, επειδή και εσύ δεν προλαβαίνεις, γιατί είσαι καθημερινά στα live. Που ναι, κάθε μέρα κι αλλού, ναι. Αλλά και εσύ τα βλέπεις όμως ό,τι θέλει ο κόσμος. Βέβαια. Εννοείται. Βέβαια. Πολύ ωραία. Θέλω να μου πεις λίγο και πώς εισπράττεις την τόση αγάπη του κόσμου. Έρχονται για αυτόγραφα, έρχονται για φωτογραφίες. Πώς το εισπράττεις όλο αυτό, πώς το διαχειρίζεσαι? Τι φίλοι είμαστε. Φίλοι. Υπογράφεις, βγάζεις φωτογραφίες. Βέβαια, φίλε. Είναι... Μα γι' αυτό το λόγο πηγαίνω, για να γνωρίσω τον κόσμο. Για να γνωρίσω, να με γνωρίσουν, για να περάσουμε όμορφα. Αν είναι εδώ. Γιατί έχουμε εδώ και ερώτηση από το φίλο μου τον Κώστα, τον Κωστή, που λέει ο Δημήτρης μετά θα μπορέσουμε να βγάλουμε μετά το live φωτογραφία. 10 φωτογραφίες θα βγάλουμε. Τέλεια. Γιατί να ξέρεις ότι απόψε το ακροτήρι είναι sold out το μαγαζί, έτσι κι αλλιώς. Θα περάσουμε τέλεια. Θέλω να μου πεις λίγο σε όλα τα μέρη που έχεις πάει τώρα για τα live σου. Υπήρχε κάποιο που θες να μας πεις κάτι? Τι που δηλαδή? Έτυχε, κάποιο γεγονός ωραίο, κάποιο γεγονός περίεργο? Κοίτα, σου λέω, δεν έχει περίεργα και ωραία. Είναι παντού τα δύο πράγματα. Εισπράττω μια αγάπη που είναι πρωτόγνωρη για μένα από τον κόσμο. Παντού όμορφα είναι. Αφού πηγαίνουμε σε αυτά τα μέρη για να διασκεδάσουμε, για να χορέψουμε, για να γνωριστούμε. Δεν έχει γίνει κάτι απρόοπτο, όχι. Δεν έχει γίνει κάτι κακό, κάτι άσχημο. Εσύ μας έρχεσαι από Θεσσαλονίκη, έτσι δεν είναι? Ναι, από εκεί κατάγομαι, αλλά έχει 2-3 μήνες που μετακόμισα στην Αθήνα. Α, ήρθες μόνιμα. Και θα ήθελες και εκεί να δουλέψεις όμως, να βάλεις κάποιο σχήμα? Ναι. Τώρα ξανά εννοώ. Τώρα ξανά. Θα έρθει η ώρα. Εντάξει, ρε παιδιά, Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Έχεις κάνει εξωτερικό, θα πήγαινες? Πήγα. Για πες, πού πήγες? Γερμανία. Τώρα μέσα στο καλοκαίρι. Αυστραλία έχει 2 χρόνια που πήγα. Γερμανία έχω πάει μέχρι τώρα 4 φορές. Κύπρο άλλες 5. Από τα ραδιόφωνα έχεις κάποιο. Τι? Παράπονο ή όλα τι είναι παράπονο, καλά? Όχι, το τραγούδι. Πραγματικά, και το λέω αλήθεια, μπορεί να ακούγεται λίγο. Όχι γραφικό. Μπορεί να ακούγεται υπερβολή, αλλά σας ευχαριστώ όλους, και τα ραδιόφωνα και τον κόσμο γενικότερα, για τη στήριξη και την αγάπη που πραγματικά εισπράττω. Όχι, δεν έχω κανένα παράπονο, ίσα-ίσα. Η στήριξη από τα ραδιόφωνα είναι υπέροχη. Και σου έρχονται και καλά σχόλια, να υποθέσω, και στα social, ότι μπράβο Δημήτρη, τέλειο κομμάτι και όλα αυτά. Ναι, ναι. Κάποιο περίεργο που να σου έχουν πει ότι με το τραγούδι αυτό κάνανε κάποιο στην κοπέλα του ή όλοι μου μιλάνε για ερωτική εξομολόγηση. Ναι. Όλοι μου λένε ότι μετά το χωρισμό τα ξαναβρήκανε. Δεν ξέρω, ρε φίλε, τι γίνεται με αυτό το κομμάτι. Πολύ αγάπη. Έχεις κάνει πάταγο, να ξέρεις, φίλε. Έχω κάνει πάταγο. Δόξα τω Θεώ. Πάει καλά. Πάει καλά το τραγούδι. Πάμε καλά. Πάμε πολύ καλά. Θα σε ρωτήσω τι έχουμε στη συνέχεια, ποιες άλλες πόλεις έχεις στο πρόγραμμά σου. Πω. Και μέχρι πότε θα είσαι? Sold out, φίλο, Αύγουστος. Μέχρι τέλη Αυγούστου έχουμε live την κλεισμένα και όπου μπορείς να φανταστείς.
Νησιά πιο πολύ. Παντού. Παντού, ε. Όπου μπορείς να φανταστείς. Από Θάσο, Κοζάνη, Βόρεια Ελλάδα μέχρι στο πιο νότιο μέρος, Κρήτη, ξανά Κύπρο. Πάλι Κύπρο, ναι. Ξανά. Στο πρόγραμμά σου, θέλω να μου πεις λίγο περίπου το στυλ που τραγουδάς, τα τραγούδια που θα ακούσουμε. Ελαφρολαϊκά, λαϊκά, ό,τι θα μας κάνουν να χορέψουμε. Να περάσουμε όμορφα. Τι θέλετε, τέλεια και όλα αυτά. Τα πάντα. Τα πάντα λέμε. Και πότε θα έχουμε ένα ολοκληρωμένο CD? Είναι πολύ νωρίς ακόμα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Και ο παραγωγός μου, ο Χριστόδουλος, όλα. Δεν ξέρει. Εσύ τι αγαπάς πιο πολύ, ρούμπες? Μα δεν έχω. Κάθε είδος, κάθε ρυθμός έχει να σου δώσει κάτι. Κάθε τραγούδι έχει να σου δώσει κάτι. Εσύ γράφεις τραγούδια? Γράφω λίγο μουσική. Αλλά δεν. Όχι. Ένα δικό σου, ξέρω εγώ, στίχο δεν θα ακούσουμε μια μπαλάντα καλή, ξέρω εγώ. Δεν. Άμα θα έρθει καψούς, κάποια στιγμή λίγο μπορεί να σου έρθει και εσένα όμως, κάπως έτσι. Εδώ στον Άφλιο θα μείνεις ή θα φύγεις, είπαμε, θα φύγεις αύριο, ε? Φεύγω πρωί, ναι, φεύγω πρωί για να άξω. Κάθεσαι καθόλου, ξεκουράζεσαι ποτέ? Δεν προλαβαίνω, ρε φίλε, δεν κοιμάμαι πολύ. Πλέον δηλαδή κοιμάμαι 3-4 ώρες την ημέρα. 3-4 ώρες μόνο. Τι και πω. Είναι αρκετό. Τι ξεκινάτε, μου είπες πότε στο Καραμέλα? Δεν ξέρω ακριβώς, αλλά θα είναι τέλη Σεπτεμβρίου, δεν νομίζω να είναι αργότερα. Άρα εκεί περίπου σταματάς και τα tours στην Ελλάδα. Λίγο πιο νωρίς, να κάνουμε και πρόβες. Παράλληλα δεν θα κάνεις, ξέρω εγώ, γιατί το Καραμέλα δουλεύει πενθήμερο, έτσι είναι? Δεν ξέρω ακριβώς να σου πω τώρα. Νομίζω ότι θα ξεκινήσει τετραήμερο κλπ. Αλλά αυτά είναι θέμα που θα τα δούμε με την εταιρεία, με τον παραγωγό μου. Εκεί με Κιανό και Αρσενίου. Κιανό Αρσενίου. Και Νοκάουτ. Τα παιδιά τα ξέρεις, μιλάτε? Τους Νοκάουτ μόνο. Τα παιδιά δεν είχα την τύχη να τα γνωρίσω ακόμα, αλλά σιγά σιγά στις πρόβες. Άρα θα κάνετε ένα ωραίο σχήμα εκεί και μάλλον θα πάρετε όλη την Αθήνα εκεί. Όλη την ευθύνη, προσευχές θα κάνουμε. Λοιπόν, εγώ δεν έχω να σου ρωτήσω πάρα πολλά πράγματα ακόμα. Τα έχουμε πει όλα σχεδόν, νομίζω. Ρώτησε με ό,τι θέλεις. Εσύ θες να πεις στον κόσμο κάτι που μας ακούει τώρα? Εγώ τι να πω. Δεν θα ξαναπώ πάλι. Ευχαριστώ για την αγάπη κλπ. Να μιλήσουμε συγκεκριμένα σήμερα για τον Άφλιο. Να έρθουν να περάσουμε όμορφα. Θα κάνω ό,τι καλύτερο γίνεται για να περάσουμε όμορφα. Να γνωριστούμε, να βγάλουμε φωτογραφίες. Γιατί είδα και εγώ το μήνυμα. Ναι, βγάζουμε φωτογραφίες, βγάζουμε ό,τι θέλεις. Αυτά. Αυτά και περιμένουμε το καινούργιο τραγούδι να βγει σύντομα και να έχει, εγώ σου εύχομαι, την ίδια και παραπάνω απήχηση από όσο είχε το φίλαμε και κλείσαμε στην αγκαλιά σου. Ναι, είσαι καλά. Και σαν παιδί χάρομαι στον ερωτά σου. Ήταν ο Δημήτρης ο Γαραδήμος, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Ναι, είσαι καλά, εγώ ευχαριστώ. Και ελπίζουμε να έρθεις πάλι σύντομα. Λοιπόν, θα τα πούμε στο ακροτήρι σε λίγη ώρα.